Καλωσορίσατε στο Share Your Story, το podcast του έργου Power που δίνει φωνή στις γυναίκες του αθλητισμού. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τη Μαρία Τρακαδά, αθλήτρια τριάθλους του Παναθηναϊκό και δημιουργό περιεχομένου που έχει εργαστεί και ως δημοσιογράφος και αρθρογράφος. Η Μαρία θα μας μιλήσει για τον τρόπο που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και η δημιουργία περιεχομένου μπορούν να προωθήσουν την ισότητα στον αθλητισμό, να σπάσουν τα στερεότυπα και να αναδείξουν τις αθλήτριες μέσα από πρακτικές και παραδείγματα. Μαρία, καλώς ήρθες. Μαρία, καλώς ήρθες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι στο σημερινό επεισόδιο μαζί μας, στα πλαίσια του έργου Power. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Θα ξεκινήσω λίγο σχετικά με την επαγγελματική σου πορεία ως αθλήτρια, ως δημοσιογράφος και ως δημιουργός περιεχομένου, γιατί έχεις πολλές ιδιότητες και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό να το δούμε, να το καλύψουμε στο σημερινό επεισόδιο. Θα ήθελα αρχικά να σε ρωτήσω ως αθλήτρια, πώς ξεκίνησες, τι σε παρακίνησε και μετά να πάμε και στις υπόλοιπες ιδιότητες. Το αθλήτρια ήρθε τελευταίο, η αλήθεια είναι, στις ιδιότητες μου. Πρώτα ξεκίνησαν τα υπόλοιπα. Εγώ λοιπόν ασχολιόμουν λίγο με τα βάρη, λίγο με το τρέξιμο και μετά ήρθε στη ζωή μου το τρίαθλο, το οποίο αποφάσισα ότι θα το πάω λίγο πιο σε εισαγωγικά επαγγελματικά, γιατί το αφιερώνω πάρα πολύ χρόνο και επίσης είναι ένα άθλημα το οποίο μπορείς να το ξεκινήσεις και αργότερα στη ζωή σου. Εγώ πάντα με εγωίτευε ο αθλητισμός πάρα πολύ και θα ήθελα πολύ να ασχοληθώ με αυτό, ωστόσο δεν μου είχε τύχει νωρίτερα στη ζωή μου. Ύστερα ήρθε το τρίαθλο, που είναι ένα άθλημα που έχει γενικότερα μεγαλύτερες ηλικίες και είδα ότι μπορώ να ασχοληθώ με αυτό. Οκ. Άρα δηλαδή ήρθε μετέπειτα. Ναι. Οκ. Άρα θες να μας πεις λίγο πώς έγινε αυτή η εναλλαγή, δηλαδή ξεκίνησες πρώτα με το background δημοσιογράφου και μετά εξελίχθηκε. Ναι, αρχικά ήθελα να ασχοληθώ με την αθλητική δημοσιογραφία, τα μαχητικά αθλήματα και το στίβο που μου άρεσαν πάρα πολύ. Στη συνέχεια ασχολήθηκα εν τέλει με την αρθρογραφία και ένα κομμάτι ήταν και ο αθλητισμός για τον οποίο έγραφα. Τώρα επαγγέλνομαι στο marketing πάνω. Και στη συνέχεια ήρθε και το τρίαθλο στη ζωή μου λοιπόν. Και επειδή είναι ένα άθλημα το οποίο δεν έχει πάρα πολύ προβολή, αποφάσισα ότι μέσα από τα δικά μου κοινωνικά δίκτυα θα το αναδείξω, τη δική μου πορεία και γενικότερα όλη τη μαγεία που έχει αυτό το άθλημα για μένα. Τέλειο. Εσύ με την ιδιότητα της δημοσιογράφου και της αρθρογράφου, έχεις υποστεί ποτέ στον οργανισμό στον οποίο δούλευες κάποια απαγόρευση σχετικά με την μη δημοσίευση κάποιου άρθρου που αφορούσε την προβολή μιας αθλήτριας? Λοιπόν, αυτό που έχω γενικότερα παρατηρήσει είναι ότι όταν μια γυναίκα αθλήτρια έχει κάποια άλλη ταυτότητα, είτε είναι μαμά, ας πούμε, ξαφνικά είναι η μαμά αθλήτρια, δεν είναι η αθλήτρια και η μαμά. Αυτό που είχε συμβεί σε μένα είναι ότι ήθελα να πάρω μια συνέντευξη από μια πάρα πολύ καλή αθλήτρια και την ημέρα που πήρα την έγκριση να πάρω τη συνέντευξη, η αθλήτρια αυτή βγήκε και είπε ότι είχε υποστεί μια σεξουαλική κακοποίηση. Ξαφνικά εμένα μου απαγόρευσαν να πάρω αυτή τη συνέντευξη, γιατί δεν μπορούσαμε να επικεντρωθούμε στη σεξουαλική κακοποίηση, κάτι το οποίο δεν ήθελα να επικεντρωθώ εγώ εκεί, ήθελα να επικεντρωθώ στην πορεία της αθλήτριας ως αθλήτρια. Αλλά ξαφνικά, επειδή μίλησε για αυτό το τραγικό συμβάν στη ζωή της, έπαψε να είναι και αθλήτρια και ήταν απλά η αθλήτρια που τη συνέβη αυτό το περιστατικό. Κατάλαβα, δηλαδή αυτό το κίνημα που πολύ καλά κάνανε πολλές γυναίκες, είτε αθλήτριες είτε ηθοποιοί κλπ, να βγουν μπροστά, μετά ήταν αυτή η ταυτότητά τους, ότι είναι αυτή η γυναίκα που αποκάλυψε αυτό και μετά χάνεται οποιοδήποτε κατόρθωμα ή επίτευγμα κατάφερε στη ζωή της, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι λίγο προβληματικό και επίσης αντίστοιχα, αν θα πω εγώ τουλάχιστον, θα προσθέσω ότι ένας αθλητής μπορεί να κάνει οτιδήποτε στην προσωπική του ζωή, να προβληθεί, αλλά τελικά είναι ένας ποδοσφαιριστής, είναι ένας μπασκετμπολίστας και δεν χάνεται η βασική ιδιότητα με τον οποίο τον μάθαμε εν τέλει. Ναι. Δυστυχώς, ναι. Σχετικά πάνω πάλι στο κομμάτι αυτό, το ξανακινάω γιατί χαιρόμαστε πάρα πολύ το ότι έχεις και αυτή τη διπλή ταυτότητα δημοσιογράφου και αθλήτριας και μπορείς πολύ πιο εύκολα, όπως είπες και εσύ, να καταλάβεις και τις δύο πλευρές, που βοηθάει και στην εξέλιξη της πορείας και του δικού μας έργου. Σχετικά με, ίσως θα λέγαμε, guidelines ή οδηγίες όσον αφορά την κάλυψη κάποιου ρεπορτάζ ή κάποιου άρθρου
για την ισότιμη προβολή. Έχεις παρατηρήσει εσύ κάτι τέτοιο? Όχι απαραίτητα κιόλας σε οργανισμό ή σε κάποια εταιρεία που έχεις εσύ εργαστεί, ή γενικά κιόλας, γιατί είναι και ένα κομμάτι το οποίο το καλύπτουμε μέσα στο έργο και προσπαθούμε να κάνουμε κάποια έρευνα σε σχέση με την Ευρώπη και τους υπόλοιπους εταίρους που είναι στο έργο το οποίο λειτουργούμε αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι οι αθλητικές διοργανώσεις από μόνες τους δεν δίνουν ισότιμες ευκαιρίες στις γυναίκες να προβληθούν τόσο όσο οι άντρες. Ας πούμε, για τα μαχητικά αθλήματα που εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και ασχολούμαι και ήθελα και δημοσιογραφικά να ασχοληθώ με την κάλυψή τους, τα event που παίζουν οι γυναίκες είναι πάρα πολύ λίγα. Συνήθως είναι στην αρχή, πριν μαζευτεί ο κόσμος στο στάδιο. Δεν θα είναι και πάρα πολλά, θα είναι 1-2 αγώνες. Και δεν θα προβληθούν και τόσο πολύ, δεν θα υπάρξουν οι ίδιες ευκαιρίες. Και αυτό θα γίνω λίγο γραφική, αλλά το λέω σε κάθε επεισόδιο που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής στα πλαίσια του έργου, που είχαμε κάνει και με τη Δένια και με την Αθηνά, ότι είναι κάτι που παρατηρήσαμε και στην έρευνά μας. Δηλαδή, π.χ. στις εφημερίδες, τις οποίες εξερευνήσαμε, συνήθως η κάλυψη των γυναικών και στα πιο basic, αν θέλεις, αθλήματα που είναι πιο κοινωνικά αποδεκτά, π.χ. το βόλεϊ, η κάλυψη των αθλητριών ήταν δηλαδή προς τις τελευταίες σελίδες των εφημερίδων ή ακόμα και στα πιστόφυλλα. Και πολλές φορές είχε και ένα πιο προσωπικό πρόσημο. Κοίτα, η αθλήτρια που χαμογελάει χαριτωμένα κατάφερε αυτό, ή δάκρυα χαράς. Ξέρεις, που μπορεί να μην είναι και αρνητικό το πρόσημο, αλλά υποσυνείδητα είναι ότι η γυναίκα που είναι πιο συναισθηματική, που θα δείξει λίγο περισσότερο, ξέρεις. Οκ. Τώρα σχετικά με το εσύ πώς αντιλαμβάνεσαι το χώρο και τι ίσως συμβουλές θα έδινες σε μια νέα κοπέλα που τώρα θα ήθελε να ξεκινήσει τα δημοσιογραφικά ή αθλητικά της βήματα? Αρχικά να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ευχάριστο, τουλάχιστον εγώ έχω παρατηρήσει ότι αυτή την αθλητική σεζόν οι γυναίκες προβάλλονται περισσότερο και στο μπάσκετ και στο βόλεϊ και στο πόλο. Και αυτό που θα έλεγα εγώ σε μια νέα κοπέλα που θέλει είτε δημοσιογραφικά είτε αθλητικά να ασχοληθεί με τον τομέα αυτό, είναι να το κάνει και δημοσιογραφικά ό,τι απαγορευτικό και να τις βάλουν να μην τη νοιάζει. Ευτυχώς έχουμε πλέον και τα δικά μας κοινωνικά δίκτυα που μπορούμε να προβάλλουμε ό,τι θέλουμε όπως το θέλουμε. Οπότε και μέσα από το TikTok π.χ. να μπορέσει να πάει σε έναν αγώνα στίβου να καλύψει αυτό που θέλει και με τη δικιά της πλευρά να το εμφανίσει, να το κάνει. Υπάρχουν πολλές ευκαιρίες πλέον. Αυτό είναι κάτι που επισημάνθηκε και στα προηγούμενα επεισόδια που κάναμε. Δηλαδή η αυτοπεποίθηση που θα πρέπει να νιώθει μια νέα κοπέλα χωρίς κάποια κοινωνική ταυτότητα με βάση το φύλο, προφανώς. Και αυτό που ανέφερες είναι πολύ ωραίο, γιατί και τα social media σου δίνουν μια νέα πλατφόρμα με δικό σου λογαριασμό, π.χ. να μπορείς να αναδειχθείς με την καλή έννοια προφανώς. Και όχι μόνο ως αθλήτρια, και ως δημοσιογράφος ή δημιουργός περιεχομένου μπορείς να το κάνεις αυτό. Εννοείται, και πολλές φορές αυτό είναι και πιο engaging, δηλαδή ειδικά για τη νέα γενιά που είναι περισσότερο με τα social media κλπ. Και παρακολουθεί ακόμα και τα νέα, ας πούμε, του κόσμου γενικότερα μέσα από αυτές τις πλατφόρμες. Δίνει και ένα καλό πάτημα για ένα καλό πρότυπο για αθλήτριες είτε δημοσιογράφοι να μπορούν να αναδείξουν αυτό το νέο στοιχείο μέσα από αυτές τις πλατφόρμες. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλά, εννοείται ό,τι νέο update έχεις επαγγελματικά θα σε παρακολουθήσουμε και από το Instagram, έτσι. Ευχαριστούμε πολύ.